Είσαι αδέρφη μου τώρα βλέπω απέναντι. Είχαμε στη Νέα Φιλαδέλφια. Προχώραμε στο σκαλοπάτια. Στη Νέα Φιλαδέλφια. Βαγγέλη! Σκευαστεί εκεί μέσα όλοι original. Παλιά. Από την πέρσι θα σου βγάλω τα σκουδαρίκα ένα-ένα. Γιατί εδώ τι δεν είναι. Δώσ' μου ένα βλό, κύριε. Να βάλω τσιγαράκια. Κόψε το χέρι, κόψε. Βαγγέλη, Βαγγέλη, κάνε μου ένα έκολε. Αεκολέο, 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 λέο, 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 λέο. Σε βάλω στο YouTube ρε που στη μάτι Παναγία, σε αεκτήρους. Original κάρικα. Είσαι ωραίος. Είσαι ωραίος, είσαι ωραίος. Original κάρικα, μάγκη. Τα μυαλιά σαν κάκελα. Τι είναι αυτά, ρε. Τουρμπίνες έχεις. Κοκοψίνια. Πάντα όλα ρε Βαγγέλη. Δεν κάνουν καλά, μετά κλάνεις. Κλάνουνε, ρε. Γεια σου, Βαγγελάκο. Γεια σου, αγορίνα μου. Όμορφα άντρα μου, θα σου βάλω και σως για να γλιστράει. Εσύ ξέρεις Εκεί έφαγε κυματάρα και έκανε κορμί κονουγκάλτα, μάνα κακαμούρο, πέρα μου. Αυτό το θέλει να μπορεί, αλλά αυτό το